Τι ακριβώς έγινε στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, όπου η ΑΕΚ έχασε το έδαφος κάτω από τα πόδια της στο δεύτερο ημίχρονο και ενώ ήταν μπροστά στο σκορ με 2-0 και όλα αυτά, θα μας τα πει ο Θέμης. Γεια σου Θέμη, ο Θέμης Σωτηρόπουλος. Blackout η ΑΕΚ στο τελευταίο μισάωρο. Ουσιαστικά λογάριαζε χωρίς την ποιότητα των ποδοσφαιριστών του ΠΑΟΚ. Είδαμε τον Κωνσταντέλια να κάνει φανταστική ενέργεια και να μειώνει το σκορ. Εδώ βλέπουμε τον Μπέλκα, το σκορ του τρίτου τέρματος και της ανατροπής του ΠΑΟΚ. Είδαμε έναν εκπληκτικό Μιχαηλίδη να μοιράζει 2 assist, έναν φανταστικό Τσάλοφ να τρίπλα φοβερή και να βγάζει τον Μπέλκα μόνο του και να σκοράρει το 3-2. Είδαμε πολύ ωραία πράγματα. Εδώ ο Μιχαηλίδης πήγε να κρεμάσει τον Πρινιόλη στο 7ο λεπτό. Ο center back του ΠΑΟΚ, ο οποίος στη συνέχεια... Αυτή την assist δεν μπορώ να την κάνω εγώ. Αυτή όχι, είναι assist του Ζίβκοβιτς στον Μην ξεγελαστείτε, είναι λάθος πάσα προς τα πίσω. Θα βγει απέναντι στον Κοτάρσκι και θα ανατραπεί. Αρχικά ο Μπριχ θα δώσει φάουλ εκτός περιοχής, ωστόσο θα τον ενημερώσουν από το VAR ότι είναι μέσα στην περιοχή. Το βλέπουμε εδώ ξεκάθαρα, είναι εντός όριων περιοχής. Η ανατροπή, ναι, σωστά, και στη συνέχεια την πήρε πίσω και έδωσε κίτρινη κάρτα στον Κοτάρσκι. Θα μας τα πει στη συνέχεια. Η όλη φάση, κατά τη γνώμη μου, είναι η πάσα του Ζίβκοβιτς. Ναι. Κάνει το λάθος ο Ζίβκοβιτς και δίνει την ευκαιρία στον Μάνταλο να πάει στην άσπρη βούλα και να σκοράρει το 1-0 στο 22ο λεπτό για την ΑΕΚ. Εδώ πανηγυρισμοί από τον Ματίας Αλμέιδα. Ξανά η εκτέλεση του Πέτρου Μάνταλου. Θα στείλει τον Κοτάρσκι από την άλλη. Νομίζω ότι θα εκτελέσει ο Λαμέλα, να σου πω την αλήθεια, αλλά ο Μάνταλος εκτέλεσε μια χαρά, ναι. Ήταν πολύ ωραία εκτέλεση και άνοιξε το σκορ εδώ. Ο Κωνσταντέλιας, πολύ ωραία ενέργεια. Βλέπω ο Μάνταλος θα πάρει την μπάλα, ωστόσο θα του την ξανακλέψει ο Κωνσταντέλιας. Στην αρχή ο Βίντα θα διώξει και στη συνέχεια ο Μουκουντή την ενέργεια του νεαρού άσου του ΠΑΟΚ. Εκτέλεση κόρνερ από τον Ζίβκοβιτς στο 42ο λεπτό και κεφαλιά από τον Μαντί Καμαρά. Θα από περάσει. Ποιον άλλον θα σου λέγα εγώ. Από ποιον άλλον. Από ποιον άλλον, φυσικά. 43ο λεπτό στην αναμέτρηση. Ο Σβάπ θα πάρει την μπουκιά από το στόμα του Λαμέλα, που βρέθηκε σε θέση βολής αλλά δεν μπόρεσε. Δεν πρόλαβε να σουτάρει και εδώ θα βρει δίχτυα η ΑΕΚ λίγο πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Ωστόσο θα δούμε με τον Μουκουντή εδώ. Επηρεάζει στην αρχή την φάση ο center back της ΑΕΚ στην κεφαλιά που θα πάρει ο Πιερό και στη συνέχεια θα πάρει το rebound, θα σκοράρει. Βλέπουμε εδώ πάει στο VAR, στον field review για να τσεκάρει και ο ίδιος την φάση. Τελικά θα ακυρωθεί το γκολ, καθώς ο Μουκουντή επηρεάζει και εδώ είναι η χρήση του ημιαυτόματου offside στην Στοίχημαν Super League. Εδώ βλέπουμε. Είναι πρεμιέρα σήμερα. Θα πρεμιέρα με τον Ηλία σχετικά. Ήταν σημαντικό σήμερα το ημιαυτόματο. Δεύτερο ημίχρονο, η ΑΕΚ νωρίς θα βρει ένα δεύτερο γκολ στην αναμέτρηση. Στις αρχές του δεύτερου ημίχρονου βλέπουμε πώς πιέζει, αναγκάζει τους παίκτες του ΠΑΟΚ να κάνουν λάθη. Εδώ είναι το καθοριστικό λάθος από τον Μπαμπαράχμαν. Θα δώσει. Γίνεται μόνο από επιθετικό αυτό το λάθος. Πάει να τριπλάρει, όχι από αμυντικό. Πολύ σωστά. Τραγικό λάθος. Είναι ωραία αντεπίθεση όμως, δηλαδή. Η αντεπίθεση είναι ωραία. Η ενέργεια του Μπαμπαράχμαν είναι πήγε να πετύχει και γκολ εδώ ο ΠΑΟΚ, αλλά πρόλαβε ο Μπρινιόλη την μπάλα και στην αντεπίθεση βλέπουμε πώς ανεβαίνουν οι παίκτες της ΑΕΚ γρήγορα. Με τον Γιόνσον θα κάνει όμως το λάθος. Έρχεται ο Λαμέλα, την παίρνει. Λάθος έχει κάνει, το συζητάμε. Τραγικό λάθος. Θα δώσει την ευκαιρία στον Λαμέλα να σκοράρει και να πετύχει το 2-0 για την ΑΕΚ. Ένα κομβικό σημείο. Ωστόσο ο ΠΑΟΚ θα δούμε ότι δεν πτωήθηκε. Εδώ είναι ο Μιχαηλίδης. Εδώ είναι ο Μιχαηλίδης που θα δώσει την πρώτη assist και η φανταστική ενέργεια από τον Κωνσταντέλια. Πώς την κατεβάζει, Θέμη, πώς την κατεβάζει. Πόσο απλό το κάνει να φαίνεται. Ενώ δεν είναι. Όπως οι μεγάλοι παίχτες, τα κάνουν όλα να φαίνονται απλά. Και μετά, ενώ δεν έχει πάρα πολύ χώρο, θα τριπλάρει πολύ ωραία. Με το κοντρόλ ουσιαστικά έχει ήδη τριπλάρει τον Μπρινιόλη. Η φορά του μετά. Κάνει την πρώτη τρίπλα και μετά πλασάρει με το αριστερό. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Στη μόλις δεύτερη ενέργεια του στο μάτς, έτσι. Δηλαδή δεν έχει κάνει κάτι άλλο. Όπου και πάλι ξεκινάει ως ακραίος και όχι εκεί που μεγαλούρισε με την εθνική. Και εκεί ουσιαστικά αλλάζουν τα δεδομένα και η ψυχολογία. Εδώ θέλει μια προσπάθεια για να το κάνεις αυτό που έκανε ο Τσάλοφ, έτσι. Ναι, εντάξει, πήρε αντίθετα φάλτσα από ότι ήθελε να δώσει την μπάλα και δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα το καταφέρει στη συνέχεια ο Ζίβκοβιτς. Αρχικά θα ακυρωθεί ως offside αυτό το γκολ του δικέφαλου. Εδώ βλέπουμε θα σηκωθεί η σημαία. Εδώ βλέπουμε τον Λουτσέσκου να λέει ότι καλύπτεται. Θα το δείξει και ο Μπριχ. Γκολ 2-2
μετράει κανονικά. Όποιος μου βρει τι ακριβώς κάνει στη φάση αυτή ο Μπρινιόλι κερδίζει χρυσούν ορολόγιο. Τον καλύπτει ο Γκατσίνοβιτς, όπως βλέπουμε σε αυτή τη φάση. Τον Αντρίγια. Ο οποίος έπαιζε αριστερό μπακ. Πολύ σωστά έπαιζε. Κοιτάξτε εδώ που είναι ο Μπρινιόλι στη φάση αυτή. Σαν να του αφήνει την γωνία, Θέμη. Σαν να του λέει περάστε από εδώ γιατί από εδώ είμαι εγώ. Κάνει ένα βηματάκι μπροστά. Έχουμε φέρει ευθύνη. Αλλού. Άδειο το τέρμα. Τελώς αλλού. Κοιτάζει, όχι, δεν περασπίζουμε τον Μπρινιόλι, αλλά κοιτάζει αν δείτε ο Ζιβκοβίτς και αυτό τον βγάζει τον Μπρινιόλι 2 βήματα πιο μπροστά. Διαμαρτυρίες εδώ για χέρι από την ΑΕΚ. Στην περιοχή θα την εξετάσουμε στη συνέχεια με τον Ηλία Σπάθα και αυτή την φάση. 83ο λεπτό με τον Πιερό, μια ωραία ενέργεια. Θα δώσει πάσα στον Κόιτα, αυτός θα σουτάρει. Είχε μπει αλλαγή. Είχε μπει ως αλλαγή. Κάπως καθυστερημένα λέω. Out και εδώ θα περάσει εκτός. Ο Κωνσταντέλιας θα δεχθεί το χειροκρότημα. Αυτό είναι πολύ ωραίο πράγμα. Είναι αναγνώριση. Ναι, αναγνώριση του ταλέντου του και της ποδοσφαιρικής του αξίας. Και εδώ φανταστική ενέργεια από τον Τσάλοφ. Πραγματικά μια τρίπλα σπάνιας ομορφιάς και έτοιμο γκολ στον Πέλκα. Αν μας λέγανε 5 παίκτες του ΠΑΟΚ ότι την έκαναν, 6, 7, 8 τον Τσάλοφ δεν θα τον βάζαμε μέσα. Δεν θα τον βάζαμε στην πρώτη πεντάδα μάλλον, αλλά ήταν φανταστική ενέργεια. Πάρα πολύ ο Μπρινιόλι. Θα την ξαναδούμε εδώ. Την τρίπλα πάνω στον Πέτρο Μάνταλο από τον Τσάλοφ που θα δώσει και πολύ ωραία assist στη συνέχεια στον Πέλκα, ο οποίος θα γράψει το 2-3. Θα πετύχει την ανατροπή. Το Πέλκας μόλις είχε περάσει το παιχνίδι. Και μια πολύ ωραία ενέργεια. Πάρα πολύ ωραία. Από τον φίλο της ΑΕΚ που νίκησε τον καρκίνο του, έδωσαν τη φανέλα τους ο Κωνσταντέλιας και ο Πίλιος. Μετά τη λήξη της αναμέτρησης βάζει φωτιά στα play-off για την δεύτερη θέση ο ΠΑΟΚ με αυτή τη νίκη. Θέμη Σωτηρόπουλε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να παρακολουθήσουμε δηλώσεις τώρα. Primero se equivoca porque soy el entrenador. Πάντα θα αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη γιατί ο πρώτος που κάνει λάθος είμαι εγώ σαν προπονητής. Ποτέ δεν θα έρθω εγώ εδώ για να ρίξω το φταίξιμο σε κάποιον. Divisiones. Το χειρότερο που μπορεί να υπάρχει πάντα είναι να υπάρχουν διαχωρισμοί, να χωρίζονται τα πράγματα. Δεχόμαστε προφανώς ότι ο κόσμος μας δεν είναι ευχαριστημένος. Κάποιες στιγμές είναι οι στιγμές πιο όμορφες από άλλες και αυτοί που πρέπει να αναλάβουμε, ναι, εγώ είμαι ο πρώτος που μπορώ να αναλάβω ότι αν δεν προχωράει, τότε δεν μπορώ να είμαι χρήσιμος. Δεν θα δείτε ποτέ σε μένα το να γυρίζω τα πράγματα σε αυτά που λέω. Ούτε θα ψάξω δικαιολογίες. Εγώ σε αυτό το κλαμπ δίνω όλη μου την αγάπη, όλο μου το πάθος και ίσως δεν φτάνει. Before to say about the very nice action of Costa, I have to mention also the nice assist coming from Michailidis. The game was very balanced and this 0-2 was not fair. For you it's hard to understand, but the amount of the games that we had in all these seasons and the pressure that we had affect the brain of the players, and now we managed to refresh and to be in a very good shape. Always these kind of games are very hard, very strong, and so we are very, very satisfied for this result, but the way of we won this game showed us that we are still alive